Στο μάθημα αυτό θα δούμε μερικές ιδιότητες της αντίστροφης συνάρτησης. Βασικές θεωρητικές υπενθυμίσεις. 1. Η συνάρτηση F αντιστρέφεται αν και μόνο αν είναι 1 προς 1. 2. Αν η συνάρτηση F με πεδίο ορισμού το α είναι αντιστρέψιμη, τότε α. F του χ ίσον με ψ ισοδύναμα χ ίσον F εις την μείον 1 του ψ. Β. F εις την μείον 1 του F του χ ίσον με χ για κάθε χ ανήκει α. Και γ. F του F εις την μείον 1 του ψ ίσον με ψ για κάθε ψ ανήκει στο F του α. Θα περάσουμε τώρα στις ιδιότητες. Ιδιότητα πρώτη. Αν η συνάρτηση F είναι περιττή και αντιστρέψιμη, τότε και η F στην μείον 1 είναι περιττή. Έστω ότι η F έχει πεδίο ορισμού το α. F περιττή σημαίνει ότι αν χ ανήκει α, τότε και μείον χ ανήκει α και F του πλην χ θα είναι ίσον με μείον F του χ για κάθε χ ανήκει στο α. F αντιστρέψιμη σημαίνει ότι F είναι 1 προς 1 και η αντίστροφη συνάρτηση θα έχει πεδίο ορισμού το F του α. Αν τώρα πάρουμε ένα ψ που ανήκει στο F του α, τότε υπάρχει ακριβώς ένα χ που ανήκει στο α, τέτοιο ώστε F του χ ίσον με ψ. Και από εδώ θα έχουμε ότι το χ είναι ίσον με F εις την μείον 1 του ψ. Για να δείξουμε ότι η F στην μείον 1 είναι περιττή, θα πρέπει να δείξουμε ότι εάν το ψ ανήκει στο F του α, τότε και το μείον ψ ανήκει στο F του α και επιπλέον το F στην μείον 1 του μείον ψ ίσον με μείον F στην μείον 1 του ψ. Πάμε για την πρώτη συνθήκη. Αν ψ ανήκει στο F του α, τότε το μείον ψ θα είναι ίσον με μείον F του χ, αλλά επειδή η F είναι περιττή, αυτό θα μας δώσει F του μείον χ που ανήκει στο F του α. Άρα δείξαμε την πρώτη συνθήκη.
Πάμε στην δεύτερη. Το f εις την μείον 1 του μείον ψ είναι ίσον με f εις την μείον 1 του μείον f του χ, το οποίο είναι f εις την μείον 1 του f του μείον χ, επειδή f είναι περιττή, και από εδώ θα πάρουμε ότι αυτό είναι ίσον με μείον χ, δηλαδή με μείον f εις την μείον 1 του ψ. Άρα η f εις την πλην 1 είναι περιττή. Πάμε στην δεύτερη ιδιότητα. Αν η συνάρτηση F είναι γνησίως μονότονη, τότε και η F στην μείον 1 είναι γνησίως μονότονη και έχει το ίδιο είδος μονοτονίας με την F. Λοιπόν, F γνησίως μονότονη σημαίνει ότι η F είναι 1 προς 1 και αυτό σημαίνει ότι η F αντιστρέφεται. Αν τώρα η F έχει πεδίο ορισμού το α, τότε η F στην μείον 1 θα έχει πεδίο ορισμού το F του α. Έστω ότι η F είναι γνησίως αύξουσα. Για κάθε ψ1, ψ2 που ανήκουν στο F του α με ψ1 μικρότερο του ψ2, αυτό μπορούμε να το γράψουμε F του F εις την μείον 1 του ψ1 μικρότερο από το F του F εις την μείον 1 του ψ2. Και επειδή η F είναι γνησίως αύξουσα, από αυτή τη σχέση παίρνουμε F εις την μείον 1 του ψ1 μικρότερο από το F εις την μείον 1 του ψ2. Άρα η F εις την μείον 1 είναι γνησίως αύξουσα. Όμοια εργαζόμαστε και στην περίπτωση που η F είναι γνησίως φθήνουσα και δείχνουμε ότι η F εις την μείον 1 είναι και αυτή γνησίως φθήνουσα. Ιδιότητα τρίτη. Η συνάρτηση F είναι αντιστρέψιμη. Τότε α. Αν η σε F, δηλαδή η γραφική παράσταση της F, με την ευθεία ε που έχει εξίσωση ψ ίσον με χ, αυτή είναι η διχοτόμος πρώτης και τρίτης γωνίας των αξώνων, αν λοιπόν η σε F και η ε έχουν κοινό σημείο το K, τότε και η σε F πλην 1 διέρχεται από το K. Και β, η σε F και σε F πλην 1, δηλαδή οι γραφικές παραστάσεις
των συναρτήσεων F και F στην πλην 1 είναι συμμετρικές ως προς την ευθεία ε με εξίσωση ψ ίσον χ. Λοιπόν, έστω ότι η F έχει πεδίο ορισμού του α, η F στην μείον 1 θα έχει πεδίο ορισμού το F του α. Το σημείο K είναι το κοινό σημείο για το α μικρό της ΣΕΦ με την ευθεία ψ ίσον χ. Και λέμε λοιπόν ότι το K θα είναι σημείο της ΣΕΦ και επειδή το K ανήκει στην θα έχουμε ότι το F του α θα είναι ίσον με το α. Άρα το K θα έχει συντεταγμένες α, α. Επειδή εμείς έχουμε ότι F του α ίσον με α, από εδώ ισοδύναμα θα έχουμε ότι το α είναι ίσον με F στην μείον 1 του α. Από εδώ σημαίνει ότι το K ανήκει και στην γραφική παράσταση της αντίστροφης συνάρτησης. Πάμε τώρα στο β μικρό. Θα δείξουμε ότι οι γραφικές παραστάσεις της F και της F στην πλην 1 είναι συμμετρικές ως προς την διχοτόμο πρώτης και τρίτης γωνίας των αξώνων. Έστω ένα τυχαίο σημείο πάνω στη γραφική παράσταση της F. Έστω K α, β που ανήκει στην σε F. Τότε το β θα ισούται με F του α. Και από εδώ ισοδύναμα το α θα είναι ίσον με F στην μείον 1 του β. Από εδώ σημαίνει ότι το σημείο μη με συντεταγμένες β, α ανήκει σε F πλην 1. Τα σημεία όμως μη και K είναι συμμετρικά ως προς την ευθεία με εξίσωση ψ ίσον χ. Τα σημεία K, μη είναι συμμετρικά ως προς την ευθεία ε με εξίσωση ψ ίσον με χ. Αυτό μας κατοχυρώνει ότι η σε F και η σε F πλην 1 είναι συμμετρικές ως προς την διχοτόμο πρώτης και τρίτης γωνίας των αξώνων. Τελειώσαμε.